Τικ-τακ, τικ-τακ. Έληξε η απαγόρευση του Port Manning. 12 και 1 ήμουν έξω από το πλοίο. Έκανα το γύρο του κόσμου σε 108 ημέρες και σήμερα βρισκόμαστε στη 19η ημέρα και στο Ρίο της Βραζιλίας. Με περίμενε ο φίλος μου Άλαν ο Βραζιλιάνος και το πρώτο πράγμα που κάναμε ήταν να πάμε σε ένα κλαμπ, γιατί ήταν περίοδος του καρναβαλιού και περάσαμε τέλεια, πήραμε καϊπιρίνια, η ωραιότερη καϊπιρίνια που έχω πιει ποτέ στη ζωή μου, και δοκίμασα τις χορευτικές μου ικανότητες ακολουθώντας τον Άλαν. Για να δούμε, τα πήγα καλά? Πώς σας φάνηκα? Γράψτε μου στα σχόλια. Αυτό το βράδυ δεν κοιμήθηκα καθόλου. Γύρισα 7 η ώρα στο πλοίο γιατί δούλευα. Βοηθούσα στο ξεμπαρκάρισμα για καμιά ωρίτσα. Κοιμήθηκα επίσης 1 ώρα και κατά τις 10 περίπου πήγαμε με 2 φίλους μου Ιταλούς να δούμε το άγαλμα του Ιησού Χριστού Λυτρωτή και μετά εννοείται στην Κόπακαμπάνα, την πιο διάσημη παραλία του Ρίο. Για να δούμε. Να πω σε αυτό το σημείο ότι υπάρχουν 2 τρόποι για να ανέβεις πάνω στο λόφο του Κορκοβάντο, όπου βρίσκεται το άγαλμα. Ή με το τρένο, όπως βλέπετε εδώ, ή με τα πόδια. Μαντέψτε με τι ανεβήκαμε. Αυτή τη στιγμή ξεκινάμε την ανάβαση για το περίφημο λόφο Κορκοβάντο του Ρίο ντι Ζανέιρο, εκεί που βρίσκεται το άγαλμα του Ιησού Χριστού Λυτρωτή. Μου είπαν ότι είναι 2 χιλιόμετρα. Δεν θέλω να το σκεφτώ. Ξεκινάμε με θετική σκέψη. Να χάσουμε και κανένα κιλό. Δείτε εδώ πέρα τι ωραία που είναι. Κυρίες και κύριοι, μετά από 3 χιλιόμετρα ποδαρόδρομο και δεν ξέρω πόσες σκάλες, είμαι σε φάση της να σας ανακοινώσω ότι φτάσαμε επιτέλους στο άγαλμα του Χριστού Λυτρωτή. Δείτε το. Εννοείται ότι δανείστηκα κάποια επαγγελματικά πλάνα για να σας δείξω ένα από τα 7 θαύματα του σύγχρονου κόσμου και έβγαλα την καθιερωμένη φωτογραφία. Αυτή είναι η ρεαλιστική και αυτή είναι με το τότε Photoshop που κάναμε. Δεν είχαμε AI. Η μέρα μας τελειώνει με την παραλία της Κόπακαμπάνα και ερώτημα κρίσεως που θα απαντηθεί στο επόμενο βίντεο. Είναι όλοι οι Βραζιλιάνοι και οι Βραζιλιάνες σαν αυτούς ή αυτές που βλέπουμε στην τηλεόραση στα καρναβάλια?